Νιώθετε ότι η ζωή σας έχει κολλήσει πνευματικά. Έχετε παρατηρήσει ότι ακόμα και όταν προσεύχεστε, φαίνεται ότι οι προσευχές σας δεν φτάνουν στο ταβάνι. Υπάρχει μια οδυνηρή σιωπή από τον ουρανό, μια απουσία της παρουσίας του Θεού που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Ίσως αναρωτιέστε, τι κάνω λάθος, γιατί νιώθω αυτό το κενό, αυτό το βάρος στην ψυχή μου. Αυτές είναι οι ερωτήσεις κάποιου που έχει βαρεθεί να υποφέρει χωρίς απαντήσεις. Κάποιου που εκλιπαρεί για ένα σημάδι, μία λύτρωση, μία πνευματική προειδοποίηση. Ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιεί. Πολλοί νομίζουν ότι βρίσκονται στο σωστό δρόμο, αλλά στην πραγματικότητα απομακρύνονται από το θέλημα του Θεού χωρίς να το καταλάβουν. Ο μεγαλύτερος πνευματικός κίνδυνος δεν είναι η σκανδαλώδης αμαρτία, αλλά η κρυφή αμαρτία, αυτή που κρύβεται σε συνήθειες, δικαιολογίες και μικρές καθημερινές παραχωρήσεις. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί ο εχθρός, όχι επιτιθέμενοι δυναμικά, αλλά διεισδύοντας σε επιλογές που θεωρείται αυλαβείς. Όταν δέχεστε ότι δυσαρεστεί τον Θεό από άνεση, ρουτίνα ή φόβο αλλαγής, ανοίγετε πνευματικές πόρτες στις επιθέσεις του εχθρού, εμποδίζετε τις ευλογίες σας και καταπνίγετε τη φωνή του Αγίου Πνεύματος. Πόσες φορές έχετε νιώσει τις προσευχές σας μπλοκαρισμένες? Πόσες νύχτες έχετε ξαπλώσει με μια κουρασμένη ψυχή, νιώθοντας ένα βάρος που δεν μπορείτε να προσδιορίσετε ακριβώς? Αυτό δεν είναι τύχη, δεν είναι κακή τύχη. Είναι μια προειδοποίηση από τον ουρανό. Ο Θεός προσπαθεί να σας ξυπνήσει. Μην αγνοήσετε αυτό το σημάδι. Ο Άγιος Παΐσιος σας μιλάει τώρα μέσω αυτού του βίντεο για να σας πει ότι υπάρχουν μοιραίες επιλογές που απομακρύνουν την ψυχή σας από το θέλημα του Θεού και ίσως κανείς δεν είχε ποτέ το θάρρος να σας αντιμετωπίσει με αυτήν την αλήθεια. Εάν αισθάνεστε ένα επίγον κάλεσμα, μια ανησυχία να μεγαλώνει στην καρδιά σας, μην τρέξετε μακριά. Αυτό δεν είναι απλώς ένα άλλο συνηθισμένο μήνυμα, είναι μια πνευματική προειδοποίηση που θα μπορούσε να σώσει τη ζωή σας. Το Άγιο Πνεύμα θέλει να σας αποκαλύψει τι κρύβεται πίσω από την αγωνία σας και γιατί το ταξίδι της πίστης σας φαίνεται μπλοκαρισμένο. Μην συντονίζεστε, μην αποσπάτε την καρδιά σας. Αυτό που πρόκειται να ακούσετε τώρα θα μπορούσε να είναι η απάντηση που ζητούσε η ψυχή σας εδώ και χρόνια. Γιατί στα επόμενα λεπτά θα ανακαλύψετε τις 3 μοιραίες επιλογές που καταστρέφουν σιωπηλά την επικοινωνία σας με τον Θεό. Προετοιμαστείτε, η προειδοποίηση του Αγίου Παΐσιου αρχίζει τώρα. Όσοι αναζητούν θείο φως και προειδοποίηση, λαμβάνουν πραγματική μεταμόρφωση. Η αλήθεια που αποκαλύπτεται εδώ είναι μια επίγουσα έκκληση προς τις ψυχές που επιθυμούν να απελευθερωθούν από το κρυφό λάθος και να ζήσουν υπό την προστασία του Θεού. Εγγραφείτε τώρα στο κανάλι και αφήστε ένα like. Το ταξίδι της αποκατάστασης με τις συμβουλές του Αγίου Παΐσιου μόλις ξεκινά. Ο Θεός παρακολουθεί κάθε καρδιά. Παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Αισθάνεται το βάρος της ψυχής σας. Ακούει ακόμα και τους αναστεναγμούς που κανείς άλλος δεν ακούει. Ο Άγιος Παΐσιος ως πνευματικός πατέρας γνωρίζει ότι η μεγαλύτερη απάτη του εχθρού δεν βρίσκεται στις αμαρτίες που σκανδαλίζουν, αλλά στις μικρές καθημερινές αποφάσεις, στις σχεδόν ανεπαίσθητες παρεκκλήσεις που σαν συνεχείς πτώσεις ανοίγουν βαθιές ρογμές στην κοινωνία με τον Θεό. Πόσοι εδώ έχουν σταματήσει να εξετάζουν την καταστροφική δύναμη μιας φαινομενικά αυλαβούς συνήθειας, μιας αφύλακτης σκέψης, μιας λέξης που λέγεται χωρίς διάκριση? Πόσες ψυχές έχουν χαθεί όχι από μεγάλα σκάνδαλα, αλλά από το να μην αναγνωρίζουν ποτέ το λεπτό δηλητήριο των μικρών πνευματικών παραχωρήσεων. Η πνευματική προειδοποίηση είναι ξεκάθαρη. Αυτό που ανέχεσαι σήμερα θα γίνει φυλακή σου αύριο. Ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιεί ότι οι πιο επικίνδυνες κατάρες στην πνευματική ζωή αρχίζουν πάντα μικρές. Μία απόσπαση της προσοχής κατά την προσευχή, μία κρίση κρυμμένη στα μάτια, μία αποτυχία συγχώρεσης, μία συνήθεια που γίνεται ανεκτή επειδή όλοι το κάνουν. Και εσύ έχεις σταματήσει να εξετάζεις τις χειρονομίες και τα λόγια σου ή τα έχεις αφήσει να περάσουν, νομίζοντας ότι μόνο οι μεγάλες αμαρτίες κρατούν μακριά την ευλογία του Θεού. Η σιωπή του Θεού είναι συχνά ο απόϊχος μικρών θυρών που ανοίγονται στη ρουτίνα, πορτών που άφησες ορθάνυχτες από κούραση, συνήθεια ή απλή έλλειψη επαγρύπνησης. Μπορεί να μην το συνειδητοποιείτε, αλλά η ψυχή σας διαπραγματεύεται κάθε φαινομενικά ουδέτερη επιλογή. Δεν είναι μόνο όταν κάποιος πέφτει σε μοιχεία ή βλασφημία
που το κακό επικρατεί. Είναι όταν αποφασίζεις να αναβάλεις την προσευχή για 5 λεπτά και να μην επιστρέψεις ποτέ με την ίδια ζέση. Είναι όταν επιτρέπεις στον εαυτό σου ένα δηλητηριώδες σχόλιο, κρίνοντας κρυφά έναν αδερφό, νομίζοντας ότι κανείς δεν είδε, αλλά ο παράδεισος είδε. Είναι όταν, από φόβο σύγκρουσης ή επιθυμία αποδοχής, μένεις σιωπηλός μπροστά στο λάθος και κλείνεις το μάτι, απομακρύνεσαι από την αλήθεια που ελευθερώνει και προτιμάς την επιφανειακή γαλήνη όσων δεν αντιμετωπίζουν ποτέ τις σκιές της καρδιάς τους. Σε αυτές τις μικρές αποκλίσεις, ο εχθρός υφαίνει το δηλητήριό του. Δεν χρειάζεται ορθάνυχτες πόρτες. Μια απλή δέσμη φωτός που σβήνει είναι αρκετή για να εγκαταστήσει το σκοτάδι. Πόσες φορές έχετε πει «Δεν είναι κάτι σπουδαίο, είναι μόνο σήμερα, θα ξεκινήσω ξανά αύριο». Ο Άγιος Παΐσιος διδάσκει ότι κάθε πνευματική πτώση ξεκινά με μια βολική δικαιολογία, με την ανοχή εκείνης της σκιάς που στην αρχή φαινόταν ακίνδυνη, και η ψυχή που πρέπει να είναι διαρκώς σε εγρήγορση, σταδιακά συνηθίζει ότι δυσαρεστεί τον Θεό, ώσπου το ιερό γίνεται κοινότοπο και το κοινότοπο γίνεται επικίνδυνο. Νιώθετε κουρασμένος από την ψυχή σας. Παρατηρείτε ότι η εσωτερική σας γαλήνη εξαφανίζεται σιγά σιγά, ότι η προσευχή σας έχει χάσει τη φωτιά της, ότι οι ευλογίες φαίνονται μπλοκαρισμένες, ότι όλα είναι πιο δύσκολα. Ρωτήστε τον εαυτό σας ειλικρινά. Τι έχω ανεχτεί στη ζωή μου που μπορεί να θρηνεί το Άγιο Πνεύμα? Δεν είναι περίεργο που οι μεγαλύτεροι πνευματικοί πόλεμοι γίνονται στα παρασκήνια της καθημερινής ζωής, εκεί που κανείς δεν βλέπει, αλλά εκεί που παρακολουθεί ο παράδεισος. Αποκλεισμένη προσευχή, ένα αίσθημα αόρατης τιμωρίας, ένα βάρος στο στήθος σας, σημάδια ότι κάτι μικρό δίνει τη θέση του σε κάτι μεγάλο για να καταστρέψει την κοινωνία σας. Η ψυχή είναι ένα ιερό σπίτι και κάθε μικρή παραχώρηση είναι σαν μια ρογμή στα θεμέλια. Ο Άγιος Παΐσιος δεν κουράζεται να προειδοποιεί «Πρόσεχε τι λες κανονικό». Το φυσιολογικό του σήμερα μπορεί να είναι η κατάρα του αύριο. Πολλές οικογένειες έχουν αρχίσει να χάνουν την ευλογία τους, όχι λόγω μεγάλων σκανδάλων, αλλά επειδή άφησαν στα σπίτια τους αυτό που φαινόταν ακίνδυνο. Ένα τραγούδι, ένα αντικείμενο, μια συνήθεια, μια αφιλτράριστη συζήτηση. Και πριν το καταλάβουν, δεν αισθάνονται πλέον την παρουσία του Θεού, το σπίτι γεμίζει με λογομαχίες, η ειρήνη εξαφανίζεται και η προσευχή γίνεται μια άδεια ρουτίνα. Μην περιμένετε να εκδηλωθεί η τιμωρία σε κάτι μεγάλο. Ο αληθινός πνευματικός κίνδυνος βρίσκεται σε αυτό που έχετε ήδη συνηθίσει, αλλά το ξέρετε, χρειάζεται διόρθωση. Το Άγιο Πνεύμα μιλάει ψιθυριστά, αλλά ο εχθρός εργάζεται στη σιωπή των παραλήψεών σας. Αναρωτηθείτε τώρα, τι αγνοώ στη ρουτίνα μου που θα μπορούσε να στεναχωρήσει τον Θεό? Τι έχεις αφήσει να μπει στο σπίτι σου, στο μυαλό σου, στην καρδιά σου? Το κακό κάνει υπομονή. Σε περιμένει να αφήσεις την επιφυλακή σου και εκεί που δεν το περιμένεις, παλεύεις με ένα σκοτάδι που ξεκίνησε με ένα απλό «θα το αντιμετωπίσω αργότερα». Επομένως, ο Άγιος Παΐσιος υψώνει τη φωνή του ως φρουρός του ουρανού, χρησιμοποιώντας αυτό το κανάλι για να αφυπνίσει την ψυχή σας. Πρέπει να παρακολουθείτε κάθε λεπτομέρεια, να μην δέχεστε δικαιολογίες που απομακρύνονται από το ιερό, να μην αφήνετε τα συνηθισμένα να αντικαταστήσουν τα πνευματικά. Ίσως σκεφτείτε ότι δεν είναι αυτός ο λόγος που ο Θεός θα σταματήσει να σας ευλογεί. Αλλά πόσα θαύματα, πόσες θεραπείες, πόσες απελευθερώσεις έχουν αναβληθεί εξαιτίας μιας μικρής πνευματικής εξέγερσης. Πόσοι παλεύουν σήμερα με άγχος, αϊπνία και συναισθηματικές ασθένειες, αγνοώντας ότι όλα ξεκίνησαν όταν αγνόησαν τη δύναμη μιας μικρής λάθος απόφασης. Τώρα, πριν προχωρήσετε στην επόμενη διδασκαλία, σταματήστε και κοιτάξτε μέσα σας. Διαπραγματεύεστε την ψυχή σας σε λεπτομέρειες που μόνο εσείς και ο Θεός ξέρετε. Έχετε το θάρρος να ζητήσετε από το Άγιο Πνεύμα να αποκαλύψει πού βρίσκεται το κενό. Στη συνέχεια γράψτε τη λέξη «watch» στα σχόλια, δείχνοντας ότι επιθυμείτε πραγματική μεταμόρφωση και δεν δέχεστε πλέον να ζείτε με κρυφό λάθος. Μοιραστείτε στα σχόλια μια συνήθεια, μια σκέψη ή μια μικρή επιλογή που πιστεύετε ότι πρέπει να αλλάξει. Η μαρτυρία σας μπορεί να ελευθερώσει μια άλλη ψυχή που αγωνίζεται στη σιωπή. Μην ντρέπεστε. Όσοι ομολογούν και παρακολουθούν, ανοίγουν τις πόρτες της αληθινής απελευθέρωσης και προετοιμάζουν το έδαφος για την επόμενη αποκάλυψη του Αγίου Παϊσίου.
αλλά προετοιμάστε την καρδιά σας, γιατί ακριβώς μπροστά η επόμενη προειδοποίηση θα σας αντιμετωπίσει ακόμη πιο βαθιά. Θα ανακαλύψετε πώς η δικαιολογία λανθασμένων στάσεων μπορεί να είναι το πιο επικίνδυνο βήμα προς την πλήρη αποστασιοποίηση από το θέλημα του Θεού. Αυτό που ακολουθεί είναι μια πρόσκληση για την πιο σοβαρή πνευματική αναμέτρηση του ταξιδιού σας και ίσως την πιο απαραίτητη. Είστε έτοιμοι να ανοίξετε τα μάτια σας. Η προειδοποίηση συνεχίζεται. Ήρθε η ώρα να αποκαλυφθεί η πρώτη μοιραία επιλογή, αυτή που, χωρίς φανφάρες, χωρίς σκάνδαλο, καταβροχθίζει σιγά σιγά τη ζέση και απομακρύνει την ψυχή από την καρδιά του Θεού, πνευματική στέγαση ο Άγιος Παΐσιος, με το βλέμμα αυτού που βλέπει το αόρατο, προειδοποιεί. Δεν είναι μόνο τα βαριά αμαρτήματα που διώχνουν την ευλογία, αλλά η συνήθεια της αναβολής της αναζήτησης, της μετατροπής της πίστης σε ρουτίνα και της αποδοχής μιας χλιαρής πνευματικής ζωής σαν να είναι φυσιολογική. Εδώ αρχίζει η αληθινή εσωτερική καταστροφή. Σε αυτό το σιωπηλό έδαφος, που συχνά επενείται ακόμη και από τον κόσμο ότι είναι ισορροπημένο ή ώριμο, το δηλητήριο της πνευματικής αδιαφορίας επικρατεί. Πόσο συχνά πέφτει η ψυχή σε αυτή την άβυσσο χωρίς καν να το καταλάβει. Όλα ξεκινούν από μικρά. Μια κουρασμένη νύχτα, μια κουραστική μέρα, μια πρόσθετη ανησυχία και προηγουμένως η προσευχή που κάποτε ήταν ιερή οθείται στο πίσω μέρος. Στην αρχή φαίνεται δικαιολογημένο. Δεν μπορούσα να το κάνω σήμερα, θα αφοσιωθώ αύριο. Αλλά το αύριο πολλαπλασιάζεται σε δικαιολογίες και η παρουσία του Θεού που κάποτε ζέστενε την καρδιά δεν γίνεται παρά μια μακρινή ανάμνηση. Πόσοι έχουν βιώσει τη φωτιά της πρώτης τους αγάπης για τον Θεό και τώρα λαχταρούν μόνο εκείνη την εποχή. Πόσοι άνθρωποι ακούγοντας αυτά τα λόγια συνειδητοποιούν ότι η μεγαλύτερη λαχτάρα τους είναι για τον ίδιο τον Θεό. Η πνευματική αυταρέσκεια είναι προδοτική γιατί δεν προκαλεί σκάνδαλο ούτε εκθέτει κανέναν σε γελιοποίηση. Απλώς δροσίζει, παραλύει και κλέβει σιωπηλά τη δίψα της ψυχής. Η καρδιά χάνει σταδιακά την ευαισθησία της στα ιερά πράγματα. Το Άγιο Πνεύμα που κάποτε ένιωθε έντονα, τώρα φαίνεται σιωπηλό ή απόμακρο και το άτομο, χωρίς να το καταλαβαίνει, αρχίζει να ζει σαν ο Θεός να είναι μακριά, σαν να μην υπάρχει πλέον καμία προσδοκία για κάτι νέο που έρχεται από τον ουρανό. Ο Άγιος Παΐσιος επιμένει ότι η ψυχή δημιουργήθηκε για να επιθυμεί, να αναζητά και να καίει τον Θεό. Όταν αυτή η επιθυμία ξεθοριάζει, όλα γίνονται ρουτίνα. Η προσευχή γίνεται καθήκον, το πνευματικό διάβασμα γίνεται υποχρέωση, το να πηγαίνει στην εκκλησία γίνεται απλώς μία ακόμη δέσμευση. Ο κίνδυνος εδώ είναι βαθύς. Η πίστη γίνεται ένα σύνολο από κενές συνήθειες, επαναλαμβανόμενες λέξεις, χειρονομίες χωρίς νόημα. Ο Θεός που είναι πάντα παρόν δεν γίνεται πλέον αντιληπτός, όχι γιατί έχει απομακρυνθεί, αλλά γιατί η ψυχή έχει χάσει την ευαισθησία της, τον φόβο της, το τρέμουλό της μπροστά στο ιερό. Παρατηρήστε τη ρουτίνα σας. Πόσες φορές έχετε αναβάλει την προσευχή επειδή η μέρα ήταν δύσκολη. Πόσες φορές έχετε αμελήσει να ευχαριστήσετε, να επενέσετε, να αναζητήσετε το θέλημα του Θεού λόγω περισπασμών ή κούρασης. Ο Άγιος Παΐσιος μιλάει όχι με κατηγορία, αλλά με συμπόνια και αλήθεια. Γνωρίζει ότι η σύγχρονη ζωή καταναλώνει χρόνο και προσοχή, αλλά προειδοποιεί. Ο εχθρός δεν χρειάζεται να σου αφαιρέσει την πίστη, χρειάζεται απλώς να την αποκοιμήσει. Μια κοιμισμένη πίστη δεν απαιτεί θαύματα, δεν αντιμετωπίζει το κακό, δεν συγκινεί τον παράδεισο. Και ένα σπίτι χωρίς ζωντανή προσευχή, χωρίς αληθινή αναζήτηση, κυριαρχείται σιγά σιγά από αγωνία, λογομαχίες και ανεξήγητες ανησυχίες. Ίσως αναγνωρίζετε τον εαυτό σας σε αυτήν την κατάσταση, κοιτάζετε πίσω και συνειδητοποιείτε ότι προσευχηθήκατε με δάκρυα, ένιωσες δυναμικά την παρουσία του Θεού, βιώσατε την εσωτερική γαλήνη που προέρχεται από την ειλικρινή κοινωνία. Αλλά σήμερα η ψυχή σας νιώθει στεγνή, απόμακρη, αποκομμένη από τα ιερά. Ανταποκρίνεται ο παράδεισος. Νιώθετε ότι οι προσευχές σας δεν φτάνουν στο ταβάνι, ότι οι ευλογίες δεν φτάνουν, ότι η χαρά της σωτηρίας έχει γίνει απόϊχος του παρελθόντος. Δεν είναι τιμωρία, αλλά προειδοποίηση. Η σιωπή του Θεού είναι συχνά μια κραυγή από τον ουρανό που καλεί πίσω μια καρδιά που έχει χάσει το δρόμο της στο μονοπάτι του εφησυχασμού. Η αλήθεια είναι σκληρή αλλά λυτρωτική. Η χλιαρή πίστη δεν συντηρεί κανέναν τις κακές μέρες.
και η ρουτίνα χωρίς αναζήτηση γίνεται παγίδα για κάθε είδους πνευματική εξαπάτηση. Πόσες οικογένειες άρχισαν να χάνουν την ηρεμία τους με αυτόν τον τρόπο? Δεν υπήρχε μεγάλη αμαρτία, κανένα σκάνδαλο. Υπήρχε απλώς κούραση, συνήθεια, αποδοχή μιας πνευματικής ζωής χωρίς φωτιά. Σταδιακά, η οικογενειακή προσευχή αντικαταστάθηκε από την τηλεόραση, ο πνευματικός διάλογος έδωσε τη θέση του σε κενές συζητήσεις, ο ιερός χρόνος έγινε μια βεβιασμένη ιεροτελεστία πριν τον ύπνο. Το αποτέλεσμα είναι ένα σπίτι γεμάτο θόρυβο, αλλά άδειο από ειρήνη, γεμάτο δεσμεύσεις, αλλά χωρίς ευλογία. Ο Άγιος Παΐσιος λέει ότι ο πνευματικός εφησυχασμός είναι σαν να αφήνεις ένα λιχνάρι αναμένο με βρώμικο γυαλί. Το φως είναι εκεί, αλλά δεν φωτίζει πια. Η ψυχή συνηθίζει στο σκοτάδι, βρίσκοντας φυσιολογικό να ζει στο πνευματικό σκοτάδι, και ο κίνδυνος μεγαλώνει. Το άτομο σταματά να αντιλαμβάνεται τα σημάδια του Αγίου Πνεύματος, δεν αισθάνεται πια την κλίση για μεταστροφή, δεν εντοπίζει πια το κρυφό λάθος, γιατί όλα φαίνονται ίδια, μονότονα, άψυχα. Έτσι χάνονται πολλοί, όχι επειδή αποφασίζουν να απομακρυνθούν από τον Θεό, αλλά επειδή απλώς σταματούν να τον αναζητούν με όλη τους την καρδιά. Και τότε, όταν έρχονται δοκιμασίες, κρίσεις και εχθρικές επιθέσεις, λείπει η δύναμη. Λείπει η πνευματική εξουσία, λείπει η εσωτερική γαλήνη, λείπει η αληθινή χαρά. Όλα φαίνονται πιο δύσκολα, πιο βαριά, πιο θλιβερά. Η ψυχή νιώθει το βάρος της εγκατάλειψης, το κενό των σιωπηλών ουρανών. Και τίθεται το ερώτημα, γιατί δεν μου απαντά ο Θεός, γιατί όλα φαίνονται κολλημένα, μπλοκαρισμένα, χαμένα? Η απάντηση βρίσκεται στην αρχή της πτώσης, στον εφησυχασμό. Όπου δεν υπάρχει αναζήτηση, δεν υπάρχει απάντηση. Όπου δεν υπάρχει δίψα, δεν υπάρχει κορεσμός. Πόσες ευλογίες είναι στάσιμες στον πνευματικό κόσμο επειδή η πίστη έχει γίνει αδρανής. Πόσα θαύματα έχουν μπλοκαριστεί επειδή η προσευχή έγινε αυτόματη, χωρίς θέρμη, χωρίς προσδοκία. Πόσες θεραπείες, πόσες απελευθερώσεις, πόσες απαντήσεις έπεσαν στο περιθώριο επειδή η καρδιά έχει αποδεχτεί μια αρυχή ζωή, μια ρουτίνα και μια συνήθεια. Ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιεί: μη δέχεσαι χλιαρή πίστη, μη δέχεσαι να ζεις με μνήμες. Ο Θεός θέλει να σου χαρίσει μια έντονη, ανανεωμένη πνευματική ζωή, γεμάτη ειρήνη και φωτιά. Κοιτάξτε την καθημερινότητά σας. Θυμηθείτε πώς ήταν η πίστη σας. Στην αρχή θυμηθείτε τις πρώτες σας εμπειρίες με τον Θεό, την ώρα που η προσευχή σας έκανε τους ουρανούς να ανοίξουν, όταν η παρουσία του Κυρίου ήταν πραγματική, σχεδόν απτή. Τι άλλαξε? Σε ποιο σημείο το έθιμο αντικατέστησε την επιθυμία? Πότε σταματήσατε να αναζητάτε, να επενείτε και να δίνετε ολοκληρωτικά τον εαυτό σας? Ίσως λέτε, θέλω να επιστρέψω, αλλά δεν ξέρω πώς. Η απάντηση του Αγίου Παΐσιου είναι απλή και βαθιά. Πηγαίνετε πίσω ένα βήμα τη φορά, αλλά πραγματικά πηγαίνετε πίσω. Ξεκινήστε από την αρχή σήμερα, τώρα. Μην περιμένετε για ένα υπέροχο σημάδι. Ανανεώστε τον διάλογό σας με τον Θεό. Προσευχηθείτε για δίψα, για πνευματική πείνα, για ανανέωση της πίστης. Ίσως νιώθετε ντροπή, νομίζοντας ότι ο Θεός δεν ακούει πια. Αλλά ο παράδεισος κινείται όταν μία ψυχή ταπεινώνεται και ρωτά: «Κύριε, αποκατάστησέ μου τη δίψα για το πνεύμα σου». Ο Πατέρας πάντα περιμένει. Το Άγιο Πνεύμα είναι στην πόρτα και χτυπά. Μην σκληραίνεις την καρδιά σου. Μην αναβάλλετε άλλη μια μέρα. Μην αποδεχτείτε έναν άλλο κύκλο ρουτίνας χωρίς αληθινή αναζήτηση. Σήμερα είναι η ώρα να επιστρέψετε στην πρώτη σας αγάπη, να αναζωπυρώσετε το βωμό της προσευχής, να αναζητήσετε τον Θεό όπως αναζητά κανείς τη ζωή στη μέση της ερήμου. Και εσείς που ακολουθείτε αυτή την ιερή συμβουλή, αναγνωρίζετε ότι πρέπει να σπάσετε τον πνευματικό εφησυχασμό. Νιώθετε ότι η ψυχή σας κοιμάται, ότι η προσευχή σας έχει χάσει τη φωτιά της, ότι οι ευλογίες φαίνονται μακρινές. Κάντε αυτή τη στιγμή σημείο καμπής. Γράψτε στα σχόλια «Θέλω να δείψω». Δηλώστε μπροστά στους ουρανούς την επιθυμία σας να αναζωπυρώσετε την πίστη σας, να μοιραστείτε μια εμπειρία, μια ανάμνηση, έναν αγώνα. Η ειλικρίνειά σας μπορεί να είναι η αρχή μιας βαθιάς μεταμόρφωσης, όχι μόνο για εσάς, αλλά και για όλους όσους αγωνίζονται στη σιωπή και χρειάζονται ένα σημάδι για να ξεκινήσουν από την αρχή. Μη φοβάσαι, μην ντρέπεσαι. Η αποκατάσταση ξεκινά με την εξομολόγηση
και την ταπείνωση. Τώρα, κρατήστε την καρδιά σας σε εγρήγορση και προετοιμασμένη, γιατί το επόμενο βήμα είναι ακόμη πιο σοβαρό και βαθύ. Ο Άγιος Παΐσιος θα αποκαλύψει πως η δικαιολογία λανθασμένων συμπεριφορών μπορεί να ανοίξει την πόρτα σε κάθε είδους κατάρες και πνευματικά μπλοκαρίσματα. Η αντιπαράθεση μόλις αρχίζει και ίσως είναι ακριβώς αυτή η αντιπαράθεση που θα ελευθερώσει τη ζωή και το σπίτι σας από τις αλυσίδες που έχει χρησιμοποιήσει ο εχθρός για να σας χωρίσει από την εύνοια του Θεού. Μην αφήσετε αυτό το βίντεο. Η προειδοποίηση συνεχίζεται και το κάλεσμα από τον ουρανό συνεχίζει να αντυχεί για όσους έχουν πνευματικά αυτιά να ακούσουν. Τώρα ακούστε προσεκτικά και ειλικρινά αυτήν την πνευματική προειδοποίηση. Η δεύτερη μοιραία επιλογή που αφαιρεί την ψυχή από το θέλημα του Θεού είναι να δικαιολογήσει λάθος συμπεριφορές. Μπορεί να εκπλαγείτε ή ακόμα και να νιώθετε άβολα, αλλά το Άγιο Πνεύμα μιλάει με αυτόν τον τρόπο όταν θέλει να θεραπεύσει μια παλιά πληγή, μια πληγή που μεγαλώνει σιωπηλά, τρέφεται από επιχειρήματα, δικαιολογίες και αυταπάτη. Μην νομίζετε ότι υπερβάλλω. Ξέρετε γιατί. Το κακό μπαίνει ακριβώς από την πόρτα που αφήνεις ανοιχτή χωρίς να το καταλάβεις. Ο εχθρός δεν σε χρειάζεται για να αρνηθείς την πίστη σου, ούτε να πέσεις σε μεγάλο σκάνδαλο. Φτάνει να αρχίσεις να υπερασπίζεσαι τις μικρές αμαρτίες, να εκλογικεύεις τις βλαβερές συνήθειες και να εξομαλύνεις τα λάθη, γιατί όλοι το κάνουν, γιατί είμαι έτσι, γιατί δεν έχω τη δύναμη. Αναγνωρίζετε τον εαυτό σας σε αυτό το μοτίβο. Πόσες φορές έχετε σκεφτεί «Αυτό δεν είναι τόσο σοβαρό. Ο Θεός καταλαβαίνει την καρδιά μου. Είναι απλώς μια ατάκα, είναι κάτι που γίνεται μια φορά». Πόσες φορές έχετε πιάσει τον εαυτό σας να δικαιολογεί αυτό που ήδη γνωρίζει η συνείδησή σας ότι πρέπει να μεταμορφωθεί. Αθώα κουτσομπολιά, βολικά ψέματα, αγαπημένη μνησικακία, μικροκακές, συνεχείς κρίσεις, δικαιολογίες για έλλειψη προσευχής, όλα αυτά είναι γόνιμο έδαφος για να δικαιολογήσετε το λάθος. Η καρδιά δημιουργεί λογομαχίες και σιγά σιγά αυτό που πρέπει να προκαλεί μετάνοια γίνεται κάτι ανεκτό. Και το αποτέλεσμα, η ψυχή χάνει την ευαισθησία της στην αμαρτία, το βάρος του λάθους εξασθενεί και η κοινωνία με τον Θεό αντικαθίσταται από μια άνετη αλλά στήρα πνευματικότητα. Βλέπετε, η προσευχή εμποδίζεται, οι ευλογίες δεν έρχονται, το σπίτι νιώθω δεμένο και η καρδιά μου γίνεται ανήσυχη. Γιατί καθώς δικαιολογώ τις λάθος επιλογές μου, αρνούμε στο Άγιο Πνεύμα τη δύναμη να με μεταμορφώσει. Κάθε δικαιολογία είναι ένας τοίχος που στέκεται ανάμεσα σε εμένα και τη θεραπεία του Θεού. Ο παράδεισος περιμένει ομολογία, αλήθεια και ταπεινοφροσύνη. Αλλά όταν εκλογικεύω και δικαιολογώ, λέω στον Θεό, δεν χρειάζομαι αλλαγή, μόνο κατανόηση. Αλλά ο Θεός δεν θέλει να παραμείνετε σε πλάνη. Θέλει να είσαι ελεύθερος, να θεραπευθείς και να ανανεωθείς. Το να δικαιολογείς το λάθος είναι σαν να κλειδώνεις τη δική σου φυλακή και να πετάς το κλειδί. Ίσως βρεθείτε σε αυτό το σενάριο. Έχετε συνηθίσει σε έτοιμες απαντήσεις για όλα όσα πρέπει να αντιμετωπιστούν. Μιλάω μόνο έτσι γιατί έχω πληγωθεί. Αντιδρώ μόνο επειδή είμαι άνθρωπος. Απλώς έτσι είμαι. Είμαι τόσο κουρασμένος, ο Θεός καταλαβαίνει. Βλέπετε πώς εξαπλώνεται το δηλητήριο. Κάθε φορά που δίνω μια δικαιολογία για να μην συγχωρήσω, κάθε φορά που επιχειρηματολογώ ενάντια στην εγκατάλειψη ενός εθισμού, κάθε φορά που εκλογικεύω μια λάθος στάση, ανοίγω ένα μικρό κενό που μπορεί να γίνει άβυσσος. Ο εχθρός δεν χρειάζεται πολλά. Απλώς περιμένει να χαλαρώσετε την εγρήγορσή σας, να ομαλοποιήσετε το λάθος, ώστε να φυτέψει μπλοκαρίσματα, σύγχυση, πνευματική ψυχρότητα, ακόμη και κατάρες που επηρεάζουν την οικογενειακή σας ζωή, τα συναισθήματα, ακόμα και την υγεία σας. Επομένως, λέω με τόνο προειδοποίησης και συμπόνιας, όσο υπάρχει δικαίωση, δεν θα υπάρξει απελευθέρωση. Ο Θεός θεραπεύει μόνο αυτό που τολμώ να ονομάσω. Το Άγιο Πνεύμα επισκέπτεται μόνο το σπίτι που ανοίγει τις πόρτες του, χωρίς να σκουπίζει τα σκουπίδια κάτω από το χαλί. Μην κάνετε λάθος. Η μεγαλύτερη πνευματική απάτη είναι να φανταστείτε ότι ο Θεός θα ευλογήσει αυτό που υπερασπίζομαι με επιχειρήματα, όταν βαθιά μέσα μου ξέρω ότι είναι λάθος. Όσο προστατεύω το σφάλμα μου, απορρίπτω τη χάρη. Σκεφτείτε προσεκτικά, ποια στάση έχετε υπερασπιστεί, ποια συνήθεια επαναλαμβάνετε και δεν αισθάνεστε πλέον άβολα. Υπάρχει κάτι που αποκαλείται αδυναμία.
αλλά ο παράδεισος σας έχει ήδη δείξει ότι είναι μια ανοιχτή πόρτα στο κακό. Σε κατηγορεί η συνείδησή σου, αλλά εσύ τη φημώνεις λέγοντας «Ο Θεός καταλαβαίνει, έτσι είμαι, δεν μπορώ να αλλάξω». Η προειδοποίηση του Αγίου Παϊσίου είναι απλή και βαθιά. Η μεγαλύτερη πνευματική ήττα δεν είναι η ίδια η αμαρτία, αλλά η καρδιά που μαθαίνει να δικαιολογείται και αρνείται να αλλάξει. Θέλετε αποδείξεις? Παρακολουθήστε πώς αλλάζουν τα πράγματα όταν επιτέλους παραδεχτείτε την αλήθεια. Η ανακούφιση που νιώθεις όταν ομολογείς αληθινά, η γαλήνη που επιστρέφει όταν αφήνεις τη δικαίωση και αγκαλιάζεις τη μετάνοια. Αυτό είναι απελευθέρωση. Η πνευματική θεραπεία δεν ξεκινά με περισσότερες εξηγήσεις, αλλά με μια ταπεινή απόφαση να πεις «Ναι, αμάρτησα, ναι, πρέπει να αλλάξω, ναι, θέλω να είμαι ελεύθερος». Ο Θεός δεν απορρίπτει ποτέ μια ειλικρινή καρδιά. Τώρα θέλω να σας προκαλέσω σε μια πράξη πνευματικού θάρρους. Σταματήστε και σκεφτείτε ποια αιτιολόγηση χρησιμοποιήσατε για να αποφύγετε την αλλαγή. Γράψτε στα σχόλια «Δεν δικαιολογώ πια». Και αν το νιώθετε στην καρδιά σας, μοιραστείτε έναν αγώνα, μια δικαιολογία, μια μικρή ιστορία. Η αλήθεια σας μπορεί να αγγίξει κάποιον που βιώνει το ίδιο δράμα και να ελευθερώσει περισσότερες από μία ψυχές. Μην ντρέπεσαι, μη φοβάσαι. Ο Θεός τιμά αυτούς που αναζητούν την αλήθεια και την ταπεινοφροσύνη. Κάντε αυτό το βήμα. Ο ουρανός βλέπει και ευλογεί την απόφαση του συντετριμμένης καρδιάς. Αλλά μην αποσπάτε την προσοχή, γιατί η προειδοποίηση του ουρανού θα γίνει ακόμη πιο επίγουσα. Την επόμενη στιγμή θα αποκαλύψω πώς η αγνόηση των θείων σημείων και προειδοποιήσεων μπορεί να είναι η τελική άβυσσος που χωρίζει την ψυχή από το θέλημα του Θεού. Προετοιμαστείτε να αντιμετωπίσετε τη σιωπή του Θεού και κατανοήστε γιατί τόσοι πολλοί προσεύχονται, κλαίνε και δεν λαμβάνουν απάντηση. Αυτό που βρίσκεται μπροστά μπορεί να είναι η πιο αποφασιστική αφύπνιση του πνευματικού σας ταξιδιού. Μείνετε μέχρι το τέλος. Η απελευθέρωσή σας εξαρτάται από αυτό. Ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε μια από τις πιο επικίνδυνες επιλογές για την ψυχή. Αγνοήστε τα σημάδια και τις προειδοποιήσεις του Θεού. Αυτό είναι ένα από τα πιο λεπτά και καταστροφικά μονοπάτια προς την πνευματική αποστασιοποίηση. Γιατί ο παράδεισος δεν σταματά ποτέ να μιλάει, αλλά είναι το άτομο που μαθαίνει να φημώνει τη φωνή της συνείδησης, να καταπνίγει τις προειδοποιήσεις του Αγίου Πνεύματος και να αντιστέκεται στο κάλεσμα για αλλαγή. Πόσες φορές μέσα στη σιωπή της νύχτας μια ανησυχία κυρίευσε την καρδιά σου? Πόσες φορές μετά από μια συνομιλία, μια λέξη από κάποιον ή ένα ασυνήθιστο γεγονός έχετε νιώσει ξεκάθαρα αυτή ήταν μια προειδοποίηση από τον Θεό, αλλά επιλέξατε να την αγνοήσετε? Ο Θεός δεν μιλάει μόνο με θαύματα και μεγάλες εκδηλώσεις. Μιλάει μέσα στην ανησυχία που δεν φεύγει, σε αυτή την ανεξήγητη θλίψη, στις ειλικρινείς συμβουλές κάποιου που σε αγαπάει με μια λέξη κήρυγμα, σε έναν στίχο που διαβάζετε κατά τύχη, ακόμα και σε μια απρόσμενη δυσκολία που σε ξυπνάει. Αλλά συχνά η ανθρώπινη καρδιά προτιμά να αγνοεί τη δυσφορία, προτιμά να προσποιείται ότι είναι απλώς φαντασία, ότι όλα θα περάσουν από μόνα τους, ότι δεν υπάρχει ανάγκη να αλλάξει πραγματικά. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος αυτής της επιλογής είναι να συνηθίσεις τόσο πολύ να αγνοείς τις προειδοποιήσεις που μια μέρα δεν νιώθεις τίποτα πια, ούτε ενοχή, ούτε λαχτάρα, ούτε δίψα για τον Θεό. Πόσες φορές έχετε νιώσει ότι κάτι δεν πάει καλά στη ζωή σας? Μια τοξική σχέση, μια καταστροφική συνήθεια, ένα βαρύ περιβάλλον στο σπίτι, ένα αίσθημα κενού και ανεξήγητο άγχος. Κι όμως επέμενες στο δρόμο σου, λέγοντας στον εαυτό σου ότι ήταν απλώς μια φάση, ότι δεν είχες τη δύναμη να αλλάξεις, ότι ο χρόνος θα το έλυνε. Ίσως λάβατε ακόμη και συμβουλές από έναν φίλο, ακούσατε ένα κήρυγμα που φαινόταν να σας μιλάει απευθείας, είχατε ένα ανησυχητικό όνειρο, αλλά φήμωσες την ψυχή σου, ανέβαλες την αλλαγή, αντιστάθηκες στην κλίση. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι το έλεος του Θεού που προσπαθεί να σε σώσει πριν από τα χειρότερα, πριν ο χωρισμός είναι τόσο βαθύς που δεν υπάρχει πλέον καμία ευαισθησία. Πολλοί άνθρωποι προσεύχονται, νηστεύουν και ζητούν απαντήσεις από τον ουρανό, αλλά αρνούνται να ακούσουν όταν ο Θεός απαντά με ένα «όχι» ή με μια σιωπή που αποκαλύπτει ότι είναι ώρα να εγκαταλείψουμε ένα μονοπάτι, να απαρνηθούμε κάτι, να σπάσουμε μια ψεύτικη συμμαχία, να συγχωρήσουμε, να ζητήσουμε συγχώρεση, να απομακρυνθούμε από μια αγαπημένη αμαρτία.
Η φωνή του Αγίου Πνεύματος, όταν αγνοείται, σιωπά έως ότου η ψυχή αφήνεται στη δική της εξαπάτηση, πιστεύοντας ότι όλα είναι καλά γιατί ο Θεός δεν αντιμετωπίζει πια. Αυτή είναι η πιο επικίνδυνη κατάσταση. Να ζεις χωρίς δυσφορία, χωρίς ανησυχία, χωρίς να ακούς το κάλεσμα από ψηλά. Προσέξτε τις λεπτομέρειες. Ίσως η ησυχία σας να χάθηκε μετά από μια απόφαση. Ίσως όλα να έγιναν πιο δύσκολα. Ίσως η χαρά της προσευχής να έχει εξαφανιστεί. Πόσοι αγνοούν ξεκάθαρα σημάδια, όπως επαναλαμβανόμενες ασθένειες, πόρτες που κλείνουν, φιλίες που καταραίουν, ενοχλητικά όνειρα, όλα δείχνουν την επίγουσα ανάγκη για αλλαγή. Πόσοι άνθρωποι αναζητούν παρηγοριά σε βίντεο, βιβλία και συμβουλές, αλλά όταν τελειώνουν παραμένουν ίδιοι, λέγοντας «Δεν ήταν για μένα, δεν ήταν τίποτα, δεν χρειάζεται να αλλάξω». Ο Θεός πάντα προειδοποιεί εκ των προτέρων, ο Θεός πάντα καλεί εκ των προτέρων. Ο Θεός δεν τιμωρεί ποτέ χωρίς πρώτα να παρέχει ευκαιρίες για μετάνοια, για να επιστρέψει στον δρόμο. Αλλά κάθε φορά που το αγνοείς, η καρδιά σου σκληραίνει, η ευαισθησία σου μειώνεται και ο παράδεισος γίνεται όλο και πιο απόμακρος. Ο Άγιος Παΐσιος διδάσκει, το να αγνοείς τις προειδοποιήσεις του Θεού είναι σαν να καλύπτεις τα αυτιά σου στην κραυγή κάποιου που προσπαθεί να σε σώσει από μια φωτιά. Μπορεί να ακούγεται δραματικό, αλλά είναι αλήθεια. Το Άγιο Πνεύμα δεν επιβάλλει. Ψιθυρίζει, ειδοποιεί, ενοχλεί. Και αν σιωπήσετε αυτή τη φωνή, δεν θα έρθει μεγαλύτερη αργότερα, θα έρθει η σιωπή. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη τιμωρία για μια ψυχή που έχει αντισταθεί πάρα πολύ. Ίσως το βιώνετε ακριβώς αυτό τώρα. Νιώθεις ότι έχεις χάσει τη χάρη σου. Νιώθεις ότι δεν έχεις πια τη δύναμη. Νιώθεις ότι όλα έχουν γίνει υπερβολικά. Ίσως ο Θεός έχει μιλήσει τόσες φορές για να αφήσετε μια σχέση, να αλλάξετε μια συνήθεια, να αποκαταστήσετε ένα θυσιαστήριο προσευχής στο σπίτι σας, να ζητήσετε συγχώρεση, να εγκαταλείψετε πρακτικές που θλίβουν το Άγιο Πνεύμα, αλλά έχεις αναβάλει, αγνοήσει, βάλει άλλες προτεραιότητες και τώρα κουβαλάς το βάρος κάποιου που ξέρει τι πρέπει να γίνει αλλά δεν το κάνει. Ήρθε η ώρα να ξυπνήσουμε. Ήρθε η ώρα να ακούσουμε. Ήρθε η ώρα να υπακούσουμε. Ο Θεός δεν θέλει να σε κατηγορήσει, αλλά να σε σώσει. Δεν θέλει να σε τρομάξει, αλλά να σε ελευθερώσει. Κάθε αγνοημένη προειδοποίηση είναι μια χαμένη ευλογία, μια καθυστερημένη χάρη, μια κλειστή πόρτα. Μην συνηθίσετε στη σιωπή του Θεού. Μην νομίζεις ότι είναι φυσιολογικό να μην νιώθεις τίποτα πια. Η μεγαλύτερη τιμωρία είναι να ζεις μουδιασμένος, ανίκανος να ακούσεις το πνεύμα, ανίκανος να αντιληφθείς την κλίση του ουρανού. Σήμερα είναι η ώρα να σκίσεις την καρδιά σου, να προσευχηθείς ειλικρινά. Κύριε, μίλα ξανά. Θέλω να ακούσω, θέλω να αλλάξω. Δεν θέλω πλέον να αγνοώ τη φωνή σου. Θέλω λοιπόν σας προκαλέσω με ταπεινοφροσύνη και αγάπη. Πόσες προειδοποιήσεις έχετε λάβει και αγνοήσει? Γράψτε στα σχόλια «Ακούω» και δηλώστε ότι δεν θέλετε πλέον να είστε κουφοί στο κάλεσμα του ουρανού. Αν θέλετε, μοιραστείτε ένα σημάδι, μια ανησυχία ή μια συμβουλή που σας άγγιξε. Η μαρτυρία σας μπορεί να ξυπνήσει άλλους που κοιμούνται πνευματικά και να σώσει ψυχές από τον τελικό χωρισμό. Μην ντρέπεσαι, μη φοβάσαι. Όποιος ακούει τη φωνή του Θεού και αποφασίζει να υπακούσει, ποτέ δεν θα μπερδευτεί ή θα εγκαταλειφθεί. Τώρα που η καρδιά ήρθε αντιμέτωπη και η ψυχή άγγιξε την αλήθεια, έρχεται η πιο σημαντική στιγμή αυτού του ταξιδιού. Η έκκληση για αλλαγή, ο Άγιος Παΐσιος, δεν στάλθηκε για να συντρίψει κανέναν κάτω από το βάρος της ενοχής, αλλά για να πυροδοτήσει τον πόθο της αποκατάστασης, να ξεκινήσει εκ νέου, να βιώσει αυτό που λαχταρά κάθε χριστιανός, την ειρήνη και την ευλογία της επιστροφής στο θέλημα του Θεού. Δεν έχει σημασία πόσο έχετε παραστρατήσει, πόσα σημάδια έχετε αγνοήσει ή πόσες φορές έχετε δικαιολογήσει τα λάθη σας. Το έλεος του Κυρίου δεν κουράζεται ποτέ να περιμένει εκείνους που επιθυμούν ειλικρινά να επιστρέψουν. Πρώτον, ο Άγιος Παΐσιος διδάσκει ότι ο δρόμος της επιστροφής αρχίζει από ειλικρινή μετάνοια, όχι αυτό το αόριστο συναίσθημα λύπης ή ενοχής, αλλά η ταπεινή και θαραλέα παραδοχή ενώπιον του Θεού «Κύριε, αμάρτησα. Ήμουν αυτός που διάλεξα λάθος. Άνοιξα λάθος πόρτες. Επέτρεψα ψυχρότητα, δικαιολογούσα λάθη και αγνόησα τη φωνή σου. Αλλά τώρα δεν θέλω πια να είμαι ο ίδιος». Αυτή η μετάνοια δεν είναι ένα κενό τελετουργικό, αλλά μια κίνηση της καρδιάς. Είναι η σιωπηλή κραυγή της ψυχής που λέει «Θέλω να επιστρέψω.
Χρειάζομαι τη συγχώρεση σου. Θέλω να νιώσω ξανά την παρουσία σου. Όταν αυτή η μετάνοια πηγάζει από μέσα, ολόκληρη η πνευματική πραγματικότητα γύρω μας αρχίζει να αλλάζει. Ο ουρανός κινείται, η χάρη επιστρέφει και οι ευλογίες που μπλοκαρίστηκαν αρχίζουν να απελευθερώνονται. Τότε, ο Άγιος Παΐσιος δείχνει τη δύναμη του ομολογία όχι μόνο στις σκέψεις, αλλά στην αληθινή εξομολόγηση, ανοίγοντας το στόμα σου και ονομάζοντας το σφάλμα σου ενώπιον του Θεού, μπροστά στο θυσιαστήριο, στον ιερέα, στον εαυτό σου. Η εξομολόγηση σπάει αόρατες αλυσίδες, καθαρίζει την ψυχή, διώχνει την ντροπή, κλείνει τις πόρτες στον εχθρό και ανοίγει το δρόμο για την παρηγοριά του Αγίου Πνεύματος. Πόσοι άνθρωποι κουβαλούν το βάρος για χρόνια επειδή δεν είχαν ποτέ το κουράγιο να ομολογήσουν, να βγάλουν το λάθος από το σκοτάδι και να το φέρουν στο φως. Όταν γίνεται η εξομολόγηση, ο διάβολος χάνει τον έλεγχο και το άτομο βιώνει ελαφρότητα, θάρρος και πνευματική αναγέννηση. Μην υποτιμάτε τη δύναμη μιας αληθινής εξομολόγησης, ανοίγει την πηγή της θεραπείας. Όλα αυτά όμως αντέχουν μόνο όταν συνοδεύονται από αλλαγή συνηθιών. Δεν έχει νόημα να ζητάς συγχώρεση και να συνεχίζεις να ζεις με τον ίδιο τρόπο. Ο Άγιος Παΐσιος συμβουλεύει: κάνε ό,τι μπορείς για να σπάσεις τον κύκλο του λάθους. Αντικαταστήστε τις κακές συνήθειες με ιερές συμπεριφορές. Εάν η αμαρτία τροφοδοτήθηκε από περιβάλλοντα, αποφύγετε αυτά τα μέρη. Αν ήταν από ανθρώπους, κόψτε τις συζητήσεις και τους δεσμούς που σας απομακρύνουν από τον Θεό. Αν ήταν από περισπασμούς, αντικαταστήστε τις με στιγμές προσευχής, πνευματικής ανάγνωσης, φιλανθρωπίας και υπηρεσίας προς τους άλλους. Η πραγματική αλλαγή απαιτεί προσπάθεια, απόφαση και επιμονή. Αλλά κάθε βήμα που γίνεται γιορτάζεται από τον ουρανό, γιατί ο Θεός τιμά αυτούς που αγωνίζονται για αποκατάσταση. Τίποτα από αυτά, ωστόσο, δεν θα είναι σταθερό χωρίς θερμή προσευχή, όχι, μια αυτόματη προσευχή, αλλά μια προσευχή που γεννήθηκε από μια συντετριμμένη καρδιά, από μια ψυχή που το γνωρίζει, δεν μπορεί να ζήσει χωριστά από την παρουσία του Θεού. Προσευχηθείτε σαν να εξαρτάτε από τον Θεό να αναπνεύσει. Προσευχηθείτε με απλά ειλικρινή λόγια. Ζητήστε δίψα, ζητήστε δύναμη, ζητήστε μεταμόρφωση. Διαβάστε τους ψαλμούς, επικαλέστε το Άγιο Πνεύμα, επικαλέστε το όνομα του Ιησού. Ζητήστε να νιώσετε ξανά τη φωτιά της πρώτης σας αγάπης, να κλάψετε στην παρουσία του Θεού, να ανανεωθείτε, να εξαγνιστείτε και να αποκατασταθείτε πλήρως. Αυτοί που επιμένουν στην προσευχή δεν παραμένουν ποτέ ίδιοι. Το Άγιο Πνεύμα απαντά, παρηγορεί, καθοδηγεί, ενισχύει και η ζωή αρχίζει να ευθυγραμμίζεται για άλλη μια φορά με το θέλημα του Πατέρα. Πάνω απ' όλα ο Άγιος Παΐσιος μεταφέρει ελπίδα. Ο Θεός δίνει πάντα μια νέα ευκαιρία. Ο Παράδεισος δεν κλείνει ποτέ τις πόρτες του σε όσους θέλουν να ξεκινήσουν ξανά. Δεν έχει σημασία πόσο καιρό λείπεις, πόσες φορές έχεις κάνει το ίδιο λάθος, πόσο πνευματικό μπλοκάρισμα έχεις δημιουργήσει. Η αγάπη του Θεού είναι μεγαλύτερη από όλα αυτά. Η χάρη του Κυρίου είναι αρκετά ισχυρή ώστε να διαγράψει όλη την προηγούμενη ιστορία, να αποκαταστήσει όλη την ιστορία, να δώσει νέα ζωή σε όσους πραγματικά παραδίδονται. Και όπως ο άσωτος γιος υποδέχτηκε με ένα γλέντι, κάθε καρδιά που επιστρέφει στον Θεό τυλίγεται από μια χαρά που μόνο ο ουρανός μπορεί να δώσει. Καταλαβαίνετε ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσετε από την αρχή. Νιώθετε τον Θεό να σας καλεί πίσω στο θέλημά Του, τότε μην καθυστερείς άλλο. Κάντε το μέρος σας, μετανοήστε αληθινά, εξομολογηθείτε χωρίς φόβο, κόψτε παλιές συνήθειες, επιστρέψτε στην προσευχή. Κάντε ένα βήμα σήμερα. Τοποθέτησε την ψυχή σου στα χέρια του Θεού και πες: «Κύριε, δεν θέλω πια να ζω μακριά από το θέλημά Σου. Αποκαταστήστε με, συγχώρεσέ με, κάνε τα πάντα καινούρια μέσα μου». Τώρα θέλω να γράψετε «επιστρεφώ» στα σχόλια, ως σημάδι πριν από τον ουρανό και τη γη, ότι αποδέχεστε αυτό το κάλεσμα για αλλαγή. Μοιραστείτε ένα αίτημα προσευχής, έναν στόχο μεταμόρφωσης, μια εγκάρδια επιθυμία. Τα λόγια σας μπορούν να εμπνεύσουν και να ανυψώσουν άλλους που έχουν πέσει, περιμένοντας απλώς έναν λόγο για να προσπαθήσουν ξανά. Μη φοβάσαι, ο Παράδεισος χαίρεται όταν μια ψυχή αποφασίζει να επιστρέψει. Η αλήθεια που αποκαλύφθηκε εδώ έχει ήδη αρχίσει να αποκαθιστά την ψυχή σας και να φέρνει φως εκεί που υπήρχε σκοτάδι. Όποιος λαμβάνει αυτή τη συμβουλή
γίνεται σημάδι από τον Θεό στον κόσμο, οι πράξεις και η μαρτυρία τους μπορούν να αφυπνίσουν άλλες καρδιές που διψούν για θεραπεία και ειρήνη. Αλληλεπιδράστε με το βίντεο, κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι και μοιραστείτε στα σχόλια τι σας είπε ο Θεός. Μια νέα, ακόμη πιο βαθιά αποκάλυψη σας περιμένει στο επόμενο βίντεο, φέρνοντας απαντήσεις και απελευθέρωση σε τομείς της ζωής σας που μπορεί να κρύβονται ακόμα και από τον εαυτό σας. Γράψτε στα σχόλια. Με συγκίνησε η συμβουλή του Αγίου Παϊσίου. Η μαρτυρία σας είναι σπόρος σωτηρίας για τους άλλους.